Καλημέρα, 25 Ιανουαρίου σήμερα, Βόρεια Ελλάδα, μια ωραία ηλιόλουστη μέρα με 10 βαθμούς θερμοκρασία, για μας τουλάχιστον. Διάλεξα να δείξω γιατί πρέπει να διαλέγουμε σωστά το μέρος που έχουμε τα μελισσάκια μας. Τώρα το συγκεκριμένο μελίσια εδώ κάποιου φίλου μου, ο οποίος μου ζήτησε να του πω τι συμβαίνει και γιατί τα καπάκια του είναι μουσκιαμα, μα φυσικά λόγω υγρασίας. Όπως βλέπετε ο φίλος μας εδώ δεν έχει πολλά μελισσάκια, είναι καινούριο στη δουλειά, στο επάγγελμα που λένε, το κάνει δηλαδή σαν χόμπι πιο πολύ. Μαθαίνει ακόμη, δεν γνωρίζει. Από ό,τι βλέπω πάντως, τώρα που ξεκινάνε και βγαίνουν οι μελισσούλες έξω και πετάνε, έχω αφήσει αυτά τα δύο μελίσια ανοιχτά. Ο λόγος θα σας πω τώρα αμέσως. Ενώ τα άλλα ήδη τα έχω ελέγξει. Έχω βάλει και τροφούλες όπου χρειάζονται. Η πολλή υγρασία, δεν ξέρω αν φαίνεται, δεν μπορεί να φανεί καλά εδώ, αλλά πατάς το έδαφος και βγαίνει νερό από κάτω. Παρότι τα έχουμε σε σιδεριές τα μελίσια ψηλά, υπερυψωμένα, 40 πόντους σιδεριές, η υγρασία παραμένει. Επίσης τα λάθη που κάνουμε στα μελισσάκια μας και δεν τα ελέγχουμε. Για παράδειγμα, το συγκεκριμένο εδώ μελισσάκι, άμα θα δείτε, το καπάκι του όπως μου είχε πει, το είχα δει και εγώ, απλά το είχα στον ήλιο τώρα, είναι με μούχλα. Ήτανε μουσκιαμα, λες και το είχες ανάποδα και έβρεχε ή έμπαινε υγρασία μέσα. Γιατί γίνεται αυτό? Δεν ξέρω αν φαίνονται, οι μέλισσες προπολιάσαν τους αραγωγούς και μπρος και πίσω. Κλειστό πάτωμα, κλειστή αραγωγή, αυτό έχει ως αποτέλεσμα η υγροποίηση που προκαλούν οι μέλισσες ανεβάζοντας θερμοκρασία εσωτερικά να προκαλεί την υγρασία που παραμένει μέσα. Έτσι έχουμε το πρόβλημά μας, την οζεμίαση. Αυτός βέβαια έκανε θεραπεία για την οζεμίαση, αλλά στη θέση του θα έκανα ένα ακόμη. Καλό κάνει, κακό δεν κάνει. Αυτά τα δύο μελισσάκια. Τώρα γιατί τα άφησα τελευταία αυτά? Γιατί δεν ήθελα να κολλήσω τα άλλα. Οπότε πρώτα έλεγξα εκείνα που δεν έχουν κλειστούς αραγωγούς και αερίζεται μέσα και φεύγει η υγρασία από το μελισσάκι, ενώ σε αυτά τα δύο έπρεπε να αλλάξω γάντια, να κάψω το ξέστρο μου και να συνεχίσω τη δουλειά. Αυτή η κάσα εδώ για παράδειγμα, όπως και εδώ φαίνεται και στο κυρόπανο, είναι μουσκιαμα το καπάκι. Κλειστή η αραγωγή, μουσκιαμα το καπάκι μέσα. Η αραγωγή μπρος πίσω είναι κλειστή από πρόπολη, θέλουν καθάρισμα και άνοιγμα. Ακόμη και ο χρόνος που χρησιμοποιούμε για να ελέγξουμε τα μελισσιάμα, τα αφήνουμε στον ήλιο, κάνει καλό. Και άμα θα δείτε εδώ, να πάω λίγο κοντά την κάμερα, θα δείτε ότι έχει και μούχλα ακόμη στο κυρόπανο, το οποίο εγώ θα το αλλάξω στη θέση του. Όπως και αυτό ήταν ευρεγμένο. Τώρα, αυτά πρέπει να καθαριστούν από την πρόπολη, να τα βάλει σε βραστό νερό, να καθαρίσει ώστε να αερίζεται. Φυσικά δεν μπορεί να το κάνει αυτό και να τα φέρει πίσω, οπότε καλά είναι να φέρει άλλα καπάκια, άλλο κυρόπανο, να φύγει μούχλα, τροφές βάλαμε, να καθαριστεί και να μπει καινούριο καπάκι. Όταν μετά τα πολυμάνει τα καθαρίσει, μπορεί να φέρει πάλι τα ίδια να τα ξαναλλάξει, εφόσον στεγνώσουν, έτσι εννοείται. Τώρα θα πρέπει πάλι, αφού κλείσω, να αλλάξω γάντια. Ευτυχώς έχω 2-3 ζευγάρια πάντα στο αυτοκίνητο. Να πολυμάνω πάλι το ξέστρο μου με ένα φλόγιστρο